Όρτσα το μπερντέ, μωρέ! Ίδρωσε η γλώσσα μου γουρουζούζι μανέστρο. Αλλά κι εγώ, για πεινασμένος, καλά τον χόρεψα. Τώρα έτσι κοίμουν τα κορτάτο στα χόρευα. Μπα! Άδειο το σακί δεν στέκει. Και γεμάτο δεν λιγάει το ρημάδι. Αλλά τι να σας πω ρε παιδιά. Τι πείνα είναι αυτή μου. Τι λόρδ, δείξε λίγο μάρα. Μετράω τρίτη μέρα του δεύτερου μήνα γενική αμασία. Μωρέ θα πάθουν τα δοντάκια μου λουμπάκο από την ακινησία. Μέχρι πρότινος καλά την έβγαζα. Αμέ, τάιζε ο γείτονος το σκύλο του, έτρεχα εγώ, σαλτάριζα τη μάτρα, άρπαζα την μπουκιά από το στόμα του σκύλου και λίγδανα τα ντερό μου. Αλλά μετά ψόφισε ο σκύλος. Τέρμα και για μένα το φαΐ. Πάω στο γείτονα και του λέω ρε, πάρε με μωρέ για σκύλο, να με ταΐζεις, να σου βαβίζω. Αλλά με πήρε με τις πέτρες. Εγώ λέει φταίω που ψόφισε ο σκύλος. Και τώρα ρε παιδιά, αλλού πατώ και αλλού βρίσκομαι από την πείνα. Ποιος? Εγώ, ο καλομαθημένος σε ξένες πόρτες για ξεροκόμματα. Έτσι μου έρχεται να πάω έξω από το σεράι, να αρχίζω να τους φωνάζω την πείνα μου. Μωρέ να πάω ή θα τις φάω. Μωρέ δεν πάω, πρώτη φορά θα τις φάω. Μωρέ εσείς από μέσα οι χορτασμένοι. Εμείς απ' έξω οι πεινασμένοι. Κάνει πείνα να έξω ρε. Ρε πεινάω. Πόγια ωραία αντάρες τα βαντούρια όξω από το σεράι. Όχι δεν τα πήρα εγώ, ούτε τις γαϊδάρες ούτε τα γαϊδούρια. Εγώ πεινάω παιδάκι μου. Πόγια κοίτα ρε χαμάλα ρε. Ρε πεινάω. Με ναό πιο μεγάλο και από το νησί. Πόγια γετ. Ρε πεινάω. Ο Γιάγκετ μην το ταΐζω. Ρε πεινάω σου λέω. Πόγια, να κόρε μανούλα μου. Ήταν αυτή η ρημάδα, έπιασε κόκαλο. Ρε πεινάω. Το καταλαβαίνεις. Πεινάω. Έχει κολλήσει το στομάχι στην πλάτη. Πόγια, να. Τυρλάντα. Πόγια πήγε και χούγιαξε το χαμάλαρο. Άιντε μπρε, κι άλλη βολά στο δίνω μαύρο το ξύλο. Ναι ρε, γιατί τώρα ήτανε πράσινο και σε κλετίστηκα. Όλος ο λόγος να παραταχθείς στην αυλή της οικίας μου. Εν, δυο. Πίσω την παλιά στρατό να τα ακούς, κουμπάρα τα ακούς. Πίσω την παλιά στρατό να τα ακούς, κουμπάρα τα ακούς.
Αγαπώ μια κοπέλια, κουμπαρούλα μου γλυκιά. Αγαπώ μια κοπέλια, κουμπαρούλα μου γλυκιά. Κι όλοι μου λένε για να την πάρω τα ακούς, κουμπάρα τα ακούς. Κι όλοι μου λένε για να την πάρω τα ακούς, κουμπάρα τα ακούς. Λόγος, προσχή. Μετάβολη, μας. Μπράβο τα παιδιά. Λοιπόν, για πες μου κολλητήρι εσύ ο πρώτος. Πες μου ποιος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που έπλασε ο Θεός στη γη. Πατέρα μου, ο πρώτος άνθρωπος που έπλασε ο Θεός στη γη ήταν άνδρας και τον έλεγαν Αδάμ. Μπράβο παιδί μου. Ρώτα και εμένα ρε, ρώτα και εμένα που τα ξέρω όλα, ρώτα. Περίμενε ρε παιδάκι μου μοτεράκι, πήγαινε στη θέση σου, θα σε ρωτήσω. Λοιπόν, να σε ρωτήσω παιδί μου κοπρίτη. Ναι ρε, ρώτα μένα. Το είπαμε. Ποια ήταν η πρώτη γυναίκα που έπλασε ο Θεός στη γη. Να πω εγώ τώρα ποια ήταν η πρώτη αγνεκά. Ναι, για πες. Η πρώτη αγνεκά Ναι, που έπλασε ο Θεός στη γη ναι, ήτανε... για πες. Ήτανε... Άντε μελάνια σα λέγε. Ήτανε η Εύγα. Τι λέει μορτός κασμένος. Όχι παιδάκι μου, να μην ήταν η Δέλτα. Η Εύα ήτανε μωρέ. Λάχανο έχεις αντί για μυαλό. Όχι ρε, πήρα από σένα και έχω μαρούλης. Σκάζομαι όσο και μην αυταδιάζεις. Έλα να ρωτήσω και σένα μικρούλι μου. Ω, πατελούλη, εγώ είμαι με πολύ κοντά τσελόουλα. Έλα μωρέ, θα σε ρωτήσω κάτι εύκολο. Άντε για πες. Πες μου, από τι έφτιαξε ο Θεός τον άνθρωπο. Οχου. Να πω από τι έσυλαξε ο Θεός τον άσλοπο. Ναι, για πες. Ο Θεός Ναι, έσαξε τον άσλοπο ναι. από... Τι από. Τι ρε παιδάκι μου, πες το πονάς. από λουκουμόσκονη. Όχι, να μην τον έφτιαξε και από σερμπέτ. Παιδάκι μου, ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο από πυλό. Ξέρεις τι είναι ο πυλός? Ξέρω. Τι είναι μωρέ? Αυτό που φτιάχνουν τα τούβλα. Σιγά μωρέ γκρουζούζι, με σκότωσες. Άντε παιδάκια μου, ελάτε μέσα να φάτε και να κοιμηθείτε νηστικά. Τι φάει έχουμε σήμερα πατέρα? Κρεμμύδια στη ζάχαρη παιδί μου. Ανταφυλάκι βασιλιά των λουλουδιών. Ποιος αρνηθεί την αγάπη, αχ να την αρνηθώ κι εγώ. Αχ για ναι, αχ για ναι, αχ για Αχ, καλό το τραγούδι. Αλλά ας αρχίσω τον τελάλι να βγάλω κανένα μεροκαματάκι, να πάω φαγάκι στα παιδάκια. Ας αρχίσω από εδώ, να περάσω από το λιμάνι για να ανέβω ίσα με το πύργο του Μάρκελ. Ακούσατε, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Σερβοί, Βούλγαροι, Ρουμάνοι, Έλληνες και Οθωμανοί. Κατά διαταγή του πολυχρονεμένου μας Πασά,
το νησί κηρύχθηκε σε ζώνη τουριστική και στο εξής απαγορεύεται να έχετε κότες και κοτέτσια, στάνες και πρόβατα, μαντριά και γίδια, γιατί έρχονται οι τουρίστες. Πάπου να λυσάξεις, να φας το μουσι σου, να βγάλεις την πατερούγα στο σβάρκο το ανάγνωσμα. Ακούσατε, ακούσατε. Πάπου να σκάσεις και να ακουστεί το μπαμ στην Πέρδικα. Ακούσατε, ακούσατε. Λύσαξε ο Γρουσούζης, τώρα θα του πω εγώ. Ποπό, πανταδοντάκια μου. Πού να πάρει και να σηκώσει. Έμα, δάκωσα τη γλώσσα μου. Ζωντανός είσαι ρε. Βρε, κόντεψες να με σκοτώσεις. Δεν σε πήρε καλά, γι' αυτό αλλιώς θα σου έλεγα εγώ. Αν να χαθείς βρε από εδώ. Εγώ θα καθώ από εδώ, εσύ να καθείς από εκεί και να μην σε βρίσκουνε Γρουσούζη. Γιατί με χτυπάς βρε. Και εσύ γιατί με ξυπνάς πρωί-πρωί μεσημεριάτικο ρε. Βρε, κοιμώσουνα βρε τρομάρα σου. Ναι, γιατί φορολογήθηκε κι αυτό. Βρε ο ύπνος φαΐ δεν δίνει. Ναι, αλλά ούτε και ζητάει μαλαγάνα χαζαψάρι. Βρε, γιατί με χτυπάς βρε. Εγώ τη δουλίτσα μου κάνω. Και τι δουλειά είναι αυτή μωρέ. Να αγκαρίζεις έτσι έξω από ξένες παράγες, σαν λυσασμένος γάιδαρος. Εγώ Καραγιώζη μου τελαλώ. Πω, και πότε ρε έγινες κόκορας και λαλάς. Ποπό Καραγιώζη, βρε μην τη λες αυτή τη λέξη. Δεν άκουσες. Γιατί ρε κολλητικιά είναι και να μην τη λέω. Βρε μη λες κόκορας. Τι είναι μωρέ αρρώστια. Βρε δεν άκουσες την καινούρια διαταγή του Πασά. Το αποφεύγω, είμαι αλλεργικός. Τι λες βρε, πού είσαι αλλεργικός. Στις διαταγές του Πασά βγάζω καντήλες. Βρε τα πράγματα είναι σοβαρά Καραγιώζη. Ο Πασάς κήρυξε το νησί σε τουριστική ζώνη και απαγόρευσε να έχουμε ζώα στα σπίτια μας. Βλάπτει τον τουρισμό λέει. Τι λέρε, δεν γίνονται αυτά κατσατσάρι παιδί μου. Δεν γίνονται. Και έλα που γίνονται. Τέρμα Καραγιώζη. Ούτε κότες, ούτε αρνάκια, ούτε κατσικάκια. Ας το δούλεμα μαλαγιάνα, Πά κακοχρονονάκι. Αλήθεια σου λέω βρε. ρε κατσατσάρι, αυτός ο τόπος παιδάκι μου έβγαλε κατοχές, δικτακτορίες, πίνες μεγάλες με τα ζώα της αυλής. Και τώρα μωρέ πάνω στην κρίση τα απαγορεύουνε. Και έτσι Καραγιώζη. Σχέδιο το έχουν οι τζαναπέτιδες. Να μας κάνουνε πίνα γιόγκα μέχρι να ψοφήσουμε. Πω τι πάθαμε. Δεν θα περάσει έτσι αυτό ρε κατσατσάρι. Θα τον ξεμπροστιάσω εγώ τον Πασά. Πώς βρε τρομάρα σου. Θα βρεις μπελά. Εγώ, Ναι. Μπριτς, θα πάω να του πάρω συνέντευξη. Τι λες βρε που θα του πάρει συνέντευξη. Πώς θα του πάρει συνέντευξη. Σαν δημοσιογράφος ρε παιδάκι μου. Πα. Μπου, Και από πότε βρε εσύ έγινες δημοσιογράφος. εξαπανέκαθο. Είμαι από σόι τέτοιο. Τι λες βρε τρομάρα σου. Ναι, για να καταλάβεις παιδάκι μου, ο παππούς μου Ναι, τι ο παππούς. ήτανε, Τι. ήτανε Τι ήτανε βρε. καφετζής. Και τι με αυτό. Και έχεις πει μυστικό σε καφετζή. Όχι δεν έχω πει. Για πες να δεις, σε μισή ώρα το ξέρουνε 12 γειτονιές. Τι λες βρε. Αμέ, άσε το άλλο. Ποιο άλλο βρε. Έχω και δικό μου site. Τι έχεις. Δικό μου site παιδάκι μου στο ίντερνετ. Πα. Πού. Έχει και όνομα. Και πώς το λες. www. Ο βρωμόχνοτος. Τι όνομα είναι αυτό βρε. Κανονικό το βούτυξα και στην κολυμπίδα. Και τι σημαίνει αυτό το όνομα. Χαζός είσαι μωρέ. Το λέει λέξη. Αυτός που βρωμάνε τα χνότα του. Μπα. Και γιατί το πες έτσι. Αφού βρωμάνε τα γνώτα μου από την πείνα ρε κατσατσάρι. Πώς θέλεις να το πω. Παρφέντα μουρ. Βρε κοίτα τη δουλειά σου. Και κάτσε φρόνημα θα μπλέξεις. Στη δουλειά μου κοιτάω ρε κατσατσάρι. Είμαι δημοσιογράφος και θα πάω να πάρω συνέντευξη του Πατσά. Βρε ξύλο θα φας. Φάω δεν φάω, εγώ θα πάω.
Κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Τέτοιος ξεροκέφαλος που είσαι, εγώ δεν ανακατεύομαι. Πάω να φύγω, άντε φεύγω. Φεύγω βρε. Φύγε βρε. Καραγκιόζη φεύγω. Κατζατζάρι στα κομμάτια. Φεύγω βρε. Βρε στα κομμάτια, φύγε από εδώ. Ρε το βρουσέλι, πήγε τσακίστηκε αυτός. Κοίτα ρε. Καινούριο έπιπλο της γιαγιάς μου, ο κεφάλας μου το γούβος. Σκουτιά σου χαϊδεμένο μου, άιτε και βάλε τα σκουτιά, σκουτιά σου Δημητρούλα μου. Να πάψει λάμπρε Δημήτρο στα ήμουνα, άιντε ψηλά στα βιλαέτια Δημητρούλα μου, άιντε ψηλά στα κορφοβούνια χαϊδεμένη μου. Γεια σου ρε μπάρμπα μου, μπαρμπούλη μου, φύγε μου. Να σου βαφτίσω Δημήτρο, το άλλο το όνομα σου Δημητρούλα μου, άιτε να βγάλω το όνομα σου χαϊδεμένη μου. Ρε καλώς το μπάρμπα μου. Τι κάνεις μπαρμπούλη μου? Πάει δεν ξέρω παιδί μου. Τι δεν ξέρεις ρε μπάρμπα? Δεν ξέρεις τι κάνεις? Όχι παιδί μου δεν ξέρω. Γιατί δεν ξέρεις? Πάει παιδάκι μου, ήρθανε κι κάτι κολεκτάδες και με λένε Γιώργο, δεν θα με τα κάνεις τυρί. Πάει γιατί του κραίνω ρε. Ω, μου λέει κι όχι. Θα το παίρνουμε από την Ευρώπη που φτηνό. Ναι ρε μπάρμπα. Αλήθεια σε λέω Καραγκιόζη. Άι κι αταρνιά του λέω, μόνο για σφαγιό θα τα έχω. Ούτε αρνιά θα έχεις Γιώργη μου λέει. Του κρύας θα του παίρνουμε από την Ευρώπη που φτηνό. Άι κλά του κραίνω εγώ. Θα έχεις τις ελιές να κάνω κανένα πιθάρι λάδι. Όχι Γιώργη μου λέει κι όχι. Ούτε λάδι θα κάνω. Τι λέει ρε μπάρμπα? Αυτά Καραγκιόζη, μου λέει του λάδι, θα του παίρνουμε από τους Γερμανούς, που φτηνό. Άι ρε του λέω εγώ κουρατό με κάνεις. Και έχουνε οι Γερμαναράδες λάδι. Αμοί έχουνε μου λέει, έχουνε. Άιντε καλά του λέω εγώ. Και εγώ τι θα κάνω? Θα πάρεις μη λέει ένα πανέρ και θα πας έξω από τον Άγιο. Άι και θα πουλάς εικονίτσες και σταυροδινάλια. Άι για θα έρθουν οι τουρίστες να τα πάρουνε. Άι και εγώ πήγα. Και τα πούλησες μπάρμπα? Όχι. Γιατί? Άι μήτε τουρίστες πέρασε, μήτε πουλί πιτάμενο. Και τώρα τι κάνεις ρε μπάρμπα? Άι, τι να κάνω Καραγκιόζη παιδί μου, τι να κάνω? Μπαίνω σε κοιό το Facebook και κάνω τσάτ με μια κουκόνα από τα Σαβίνας. Ρε μπάρμπα, αυτό είναι αλωτρίωση. Όχι ο Γέρμος, τι έπαθα, σαν το σκυλί στα μπέλ θα πάω. Σώπα ρε μπάρμπα και μη κλαις. Άι μη λείπουνε τα γίδια Καραγκιόζ. Άι θέλω τα πράτα μου. Άι θα πάθω μεγαλοχωρία. Τι θα πάθεις? Μεγαλοχωρία, το διάβαξα στο ίντερνετ. Μελαγχολία θέλεις να πεις.
Ναι, κι το καταραμένο πράγμα που δεν σκάτα χέλη να γελάσει. Μη σκάς ρε μπάρμπα και εγώ θα τους κάνω πρωτοσέλιδο να δεις τι θα πάθουνε. Άι παιδί μου, κάν τους πρωτοσκέλιδο πας και πάρω πίσω τα γένια μου. Πάρε μπάρμπα, σε πονάει η καρδιά μου. Άι να παγαίνω τώρα Καραγιώργη. Γιατί έχω τηλεραντεβού με την κοκόνα από τα Αθήνας. Ρε, πάει ο μπάρμπας μωρέ. Το ξεμοράνανε το φουκαρά. Α, δεν έχει. Πάω καρφί στο σεράι, κάτσε να πάω να ετοιμαστώ. Να βάλω τα επίσημά μου. Να βγάλω αυτά που φοράω και να φορέσω τα ίδια. Έτοιμο, Πάρε μανούλα μου. Μωρέ εσείς από το σεράι. Ανοίγτε μωρέ καμιά πόρτα. Πόγια ωραία αντάρες τα βαντόρια, να χαλάς το ρεχά του εφέτ. Στάκα μάνα. Είμαι δημοσιογράφος της εφημερίδας Ο Βρωμόγνωτος και η νομοθεσία 532 πλαγίος, ορθίος και ανασκελιδών προστατεύει το λειτουργήμά μου. Αν με βαρέσεις θα σου κόψουν το μουστάκι. Βάι. Θέλω το πασά. Πόγια καρτέ. Να, έρχεται ρε. Πόγιορο. Το μπαλαγάρι πατά. Ποιος είστε και τι θέλετε. Είμαι δημοσιογράφος και θέλω να σας πάρω συνέντευξη. Περιμένετε ένα λεπτό. Να ρε, πάει να φέρει τη λογοκρισία. Δεν στο είπα εγώ. Παρακαλώ κύριος. Είναι ο υπεύθυνος επί των ερωτήσεων. Δεν τα ξέρω εγώ τα σάρκα. Ας αρχίσουν οι ερωτήσεις. Πασά μου, το διάταγμα που απαγορεύει τα οικόσιτα, πού αποσκοπεί? Στη διαφύλαξη της δημόσιας υγείας και της καλής αισθητικής της τουριστικής ζώνης. Δηλαδή, η δημόσια υγεία δεν κινδυνεύει από τα σκουπίδια. Αντερμένα γάπο, για ρετά. Ωρε μανούλα μου. Άλλη ερώτηση παρακαλώ. Ούτε που το νερό είναι βόθρος. Τερμένα γάπο, για να ρε. Ωρε μανούλα. Άλλη ερώτηση παρακαλώ. Και δεν θίγεται τα κοκαλάκια μου. Και δεν θίγεται η αισθητική της τουριστικής ζώνης από την καταπάτηση των δημοσίων χώρων, από επιτίδιους με σκοπό το κέρδος. Τερμένα γάπο, για να. Ωρε μανούλα μου. Άλλη ερώτηση παρακαλώ. Και εν ώψη της κρίσης, πω βαριά δουλειά η δημοσιογραφία. Και εν ώψη της κρίσης, αν πέσει πείνα χοντρή, τουρίστες θα τρώμε. Ή ελπίζετε να κανιβαλιστούμε πλήρως και να φάει ο ένας τον άλλον? Τερμένα γάπο, για να. Σιγά μωρέ. Άλλη ερώτηση παρακαλώ. Όχι. Και ευχαριστώ. Με καλύψατε. Τερμένα γάπο. Συνόδεψε τον κύριο. Όχι μωρέ. Άστο. Πάω μόνος μου. Πόγια, να. Βρε το ρημάτι. Πόγια ωραία το χαμάλαρο. Ωρε μανούλα μου, ξύλο κι αυτό. Ωρε. Πω. Βαριά δουλειά η δημοσιογραφία. Βρε, Γέλα ρε κατσατζάρι. τι έγινε βρε τρομάρα σου. Τις πήρες τις απαντήσεις. Άκου λέει, όλες και γραπτός. Μπα, σε επίσημο χαρτί. Όχι στην καμπούρα μου. Πω τρομάρα σου. Πάλι ξύλα έφαγες. Περίεργο σου φαίνεται ρε κατσατζάρι. Και εγώ παιδάκι μου, πιο πολύ ξύλο τρώω από φαΐ. Και τώρα Καραγκιόζη μου, τι κατάλαβες από όλα αυτά. Ένα κατάλαβα κατσατζάρι. Και να είσαι σίγουρος πως αν δεν νοιαστούμε ο ένας για τον άλλο,
Και όλοι μαζί για τον τόπο μας. Ένας λαός μουνούχων θα γεννούμε και θα καθούμε. Α, Καραγιώζη μου. Αβάντι μανέστρο μωρέ. Γεια σου, Καραγιώζη. Γεια σου και σένα κατσατσάρι. Γεια σου, Καραγιώζη. Καλώς.